Δημοκρατίας. Η θρυλική μας Εύζωνη, μια σειρά μακρά που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Βλέπουμε τη σημαία που περνάει αυτή τη στιγμή μπροστά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος και ανταποκρίνεται στο χαιρετισμό. Η πρώτη μαρτυρία για Εύζωνες, για καλά ζωσμένους στρατιώτες δηλαδή, συναντάται στα Ομηρικά έπι πριν 3.000 χρόνια περίπου, όταν ο Όμηρος αποκαλεί τους μυρμηδόνες του Αχιλλέα Εύζωνες και τους εγκομιάζει για το θάρρος τους και την ταχύτητά τους στη μάχη. Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μετά τη διοίκηση ακολουθούν δύο ύλες αρμάτων Λεοπάρδου. Λεοπάρδου 2 Α4. Εντυπωσιακά και επιβλητικά τα άρματα περνούν τώρα από μπροστά μας, κάνοντας το έδαφος να τρέμει. Πιστέψτε με. Με τον πανίσχυρό τους οπλισμό, τα τελειότατα συστήματα σκόπευσης, την ικανότητά τους να προσβάλλουν ενώ κινούνται με μεγάλη ταχύτητα οποιονδήποτε σταθερό ή κινούμενο στόχο σε μεγάλες αποστάσεις, ημέρα και νύχτα και με μεγάλη ακρίβεια, αποτελούν ακαταμάχητο όπλο στο επιθυσιακό περιβάλλον ενός σύγχρονου πεδίου μάχης. Με πυροβόλο πετάει τον Αττικό ουρανό. Ακολουθούν τώρα τα πεζοπόρα τμήματα της πολεμικής αεροπορίας. Επικεφαλής η μπάντα και ακολουθούν τα τμήματα της Κορσικάρων με πρώτη τη σημαία της σχολής με την ένδοξη παράδοση. Η σχολή Ικάρων είναι το μεγάλο αεροπορικό φυτόριο, ενώ αυτή τη στιγμή στους δέκτες μας Phantom F4. Να βλέπουμε στους δέκτες μας τα πεζοπόρα τμήματα και μόλις πέρασαν τα δύο εναέρια μέσα του λιμενικού σώματος, τα Reims F406. Η σχολή αξιωματικών νοσηλευτικής, η σχολή μονίμων υπαξιωματικών και η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία.